ρολόι, το οποίο είναι της εταιρείας Obaku, Denmark, από Denmark δηλαδή, και πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ, μου έκλειψε την καρδιά. Το θεωρώ πάρα πολύ σικάτο, δες λίγο και εδώ θήκη. Το θεωρώ πάρα πολύ σικάτο, όπως έλεγα, είναι στις ασημείες αποχρώσεις και έρχομαι κοντά για να δεις τα ζυργονάκια που έχει γύρω από το καντράν, αλλά και τη λάμψη. Θα το φορέσουμε κιόλας. Θέλω να σου πω ότι στα ρολόγια τρέχει προσφορά 1+1, οπότε πληρώνεις το ένα ρολόι και παίρνεις 2, οπότε μπορείς να πάρεις ένα σημείο και ένα χρυσό. Γενικά έχει πάρα πολύ ωραίες επιλογές μέσα στο e-shop. Μπαίνει, βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Έχει φανταστική ποιότητα. Εγώ το φοράω στο δεξί τα ρολόγια, αλλά κανονικά πρέπει να σας το δείξω από το αριστερό. Εκπληκτικό. Το φοράς όλη μέρα, από το πρωί έως το βράδυ, στα ραντεβού σου, τα επαγγελματικά, στη δουλειά, στο ποτό σου, στο κρασί σου. Νομίζω ότι δεν θα το βγάλεις από πάνω σου και είναι και super οικονομικό. Αγοράζεις ένα και παίρνεις άλλο ένα δώρο, σου αφήνω το link. Enjoy, καλές αγορές, μην χάσεις τις προσφορές αυτές, γιατί θα το μετανιώσεις. Σας φιλώ γλυκά. Μουα.